Όχι. Βίντεο κλείσει. Σήκω. Βίντεο κλείσει. Πάμε. Έλα. Τι πάμε. Ξεκινάει η μάχη. 3, 2, 1. Πάμε. Τη δικιά σου. Ματέο Άγγελος. Όχι. Η μάχη. Έλα ξεκινά. Δικαιολογίες. Φέρ το λίτρο με το νερό. Τι δεν παίρνει από λόγια. Πρέπει να το ρίξω και εγώ νερό. Πάρ' το. Πιάσ' την πόρτα. Δεν έχει άλλο νερό. Νερό δεν έχει άλλο. Κάτσε το φως. Κάτσε εκεί. Νερό δεν Δεν έχει. θα ανοίξεις ρε. Φασίστα. Κουκά δεν έχει άλλο νερό. Μαλάκα μην το κάνεις. Έλα σας Γύρω. Φέρ το νερό. Έλα. Έλα το νερό σε μένα. Φέρ το νερό Κατασχέτεται. σε μένα. Κατασχέτεται. Με τον κούχα δεν παλεύω. Πάμε. Χάσου. Έλα. Ξεφαντώθηκα, αλήθεια. Ξεκινάμε. Δύσκολες αυτές. Πήγαινε με αυτόν. Έλα. Στις φίλες γάμισε εδώ. Εγώ δεν μου χοντρός και δεν χωρούσα. Εδώ είναι, Να φύγω από εδώ. εδώ είναι ο Μαλλιάς ο Άγγελος. Άμα έρθουμε θα σε ενημερώσω. Φίλε. Εσύ σήκω, έλα. Έλα, ξεκινάει η μάχη. Αρχίζει το μάτς. Αρχίζει το μάτς. Και το ξυπνότερο, το έχω πει εύκολο. Κυρίες και κύριοι, νικητής το αγώνα φαίνεται ο Ματέο Κούκα. Μαλάκα, δεν έχω δουλειές. Όχι. Χωρίς δουλειές. Χωρίς. Με κλωτσιές. Χωρίς. Κοίτα, θα κάνουμε το άλλο, θα γαργαλιόμαστε, εντάξει. Πάρε και γράμμα λίγο εσύ. Κάποιος με έστειλε μήνυμα. Να σε γαργαλίσω. Ρε μαλάκες όλες στο δεν. Έλα. Πω. Ο Κώστας έχει βρει. Και πάλι το άκρη του, κύριε. Πάει στα 4. Πάει να μοιάσει λίγο την Τζούλια. Ελάτε. Αλλά Τζούλια. Ο παππούς της με τη ρόζη μπλούζα. Αυτά τα φωκητά πάει να ακολουθήσει το βήμα της Τζούλιας, αλλά δεν τα πετυχαίνει καλά. Κώστα δεν θα ζεις πολύ μετά. Πάρε λίγο να τραβήξεις, με έστειλε μήνυμα Πώς θα κάποιος. το διαβάσει το κόμικ στο Τάι μετά. Δεν γράφει για σένα. Έλα. Θα πρέπει να ξανακάνει βάλει. Πήγε να ξεφύγει. Όχι, εγώ δεν πρέπει να ξανακάνω, δεν με νοιάζει. Φάτε σ' Άγγελε. Έλα στον τοίχο. Βγάλει το άκτη του. Έλα. Έχουμε ανατροπές. Ξεκινάει, δεύτερος γύρος, πάμε.